Μία νέα νίκη ήρθε να προσθεθεί σήμερα στη λίστα των επιτυχιών του ρωσικού στρατού που μάχονται στα μέτωπα της Ουκρανίας, η οποία και δεν έχει να κάνει με τη χθεσινή μας αναφορά στους οικισμούς που κατέλαβε τις τελευταίες ημέρες στην κατεύθυνση του Κουπιάνσκ, αλλά με την ευρύτερη περιοχή στα όρια, στα σύνορα των περιφερειών του Ντόνεσκ με το Λουχάνσκ. Κάτι που επιβεβαιώνει λοιπόν ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχουν προφανώς λάβει εντολή από την ηγεσία να αυξήσουν περαιτέρω την πίεσή τους κατά των Ουκρανικών, προσπαθώντας να σπάσουν τις αμυντικές γραμμές τους μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα και να τις οθήσουν εκτός των περιφερειών που η Μόσχα έχει ενσωματώσει ως ρωσικό έδαφος. Αναλυτικότερα λοιπόν, οι ρωσικές δυνάμεις, όπως μπορούμε να δούμε και στο χάρτη από τον ουκρανικό ιστότοπο Deep State, επιτίθονται και εξαπλώνονται προς τα βόρεια και δυτικά, έχοντας ήδη καταλάβει την Κατερινόφκα, και σήμερα, πριν από λίγη ώρα, το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε ότι ο ρωσικός στρατός πήρε υπό τον έλεγχό τους και τον διπλανό μεγαλύτερο οικισμό Νόβε. Φυσικά, με ανοιχτό χρώμα βλέπουμε και άλλα εδάφη στα οποία οι Ρώσοι λένε ότι έχουν προωθηθεί, αλλά δεν υπάρχει ακόμα σαφής επιβεβαίωση. Μιλάμε δηλαδή για μια μεγάλη πίεση που ασκούν πλέον οι ρωσικές δυνάμεις, με τις πληροφορίες που μεταδίδουν ρωσικά εξειδικευμένα μέσα ενημέρωσης για την πολεμική σύγκρουση στην Ουκρανία να αναφέρουν ότι ειδικά γύρω από την πόλη του Ποκρόβσκ ο ρωσικός στρατός ξεκίνησε να διεξάγει ισχυρότατες στρατιωτικές επιχειρήσεις, λες και μια μέλισσα να τσίμπησε τη ρωσική αρκούδα και αυτή να αγρίεψε ξαφνικά. Σε κάθε περίπτωση, κρατάμε τη σημερινή κατάληψη του οικισμού Νόβε, παρακολουθούμε στενά τις εξελίξεις και με μια σύντομη εκτίμηση της κατάστασης βλέπουμε τις μονάδες του ρωσικού στρατού να έχουν το σαφές πλεονέκτημα και την πρωτοβουλία των κινήσεων, αναμένοντας φυσικά να δούμε ποια μπορεί να είναι η αντίδραση της Ουκρανικής στρατιωτικής ηγεσίας. Θα μπορέσει να αναστρέψει την κατάσταση και με τι μέσα?